καλωσορίζουμε λοιπόν και σας ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας και τιμάτε την παρουσία σας στη σημερινή μας ημερίδα. Μία ημερίδα διάχυσης του προγράμματος τεχνικές, παιχνιδοκεντρικής μάθησης και παιχνιδοποίησης στην εκπαίδευση. Το πρώτο κάνει το Εράσμους, δημιουργεί διεθνείς σχέσεις, γνωρίζουμε ο ένας τα εκπαιδευτικά συστήματα του άλλου, αναπτύσσονται σχέσεις και προσφέρει. Περισσότερο ασχολήθηκα περισσότερο με το πρόγραμμα, όπως η κυρία Τσακώστα μας έδειξε το λόγο του προγράμματος. Σε πρόγραμμα Εράσμους ΚΑΠΑ2 και μάλιστα ως συντονιστή. Η εκπαίδευση σήμερα αλλάζει με γοργούς ρυθμούς και η μάθηση μέσω παιχνιδιών αποτελεί μια σύγχρονη προσέγγιση που μπορεί να προσφέρει βιώσιμα μοντέλα διδασκαλίας. Το πολιτιστικό μέρος της κινητικότητας είχαμε την τύχη να βρεθούμε στο Πολύνιο. Το Πολύνιο βρίσκεται στην Ουγγρία, στην κεντρική Ιταλία. Είναι μια πόλη η οποία ελκυστικά πρώτη φορά ξεκινά τον 8ο αιώνα π.Χ. Την μορφή της αφαίρεσης στην όποιο γάμο. Καταρχάς, σας ευχαριστούμε για τη δυνατότητα που μας έδωσε το δεύτερο γάμο. Εγώ θα σας περιγράψω πολύ συνοπτικά την τρίτη κινητικότητα για να δώσω χρόνο και στα παιδιά να δείξουν κάποια παιχνίδια αυτά που με τόσο κόπο φτιάξαν οι καθηγητές τους. Εμείς με τα παιδιά παίξαμε ένα ψηφιακό παιχνίδι με ζημία, μάτζι. Ένα παιχνίδι που συνδυάζει το ψηφιακό παιχνίδι με την ανάπτυξη του βιβλίου. Το παιχνίδι έγινε στο μάθημα των γερμανικών. Ήταν ένα παιχνίδι που έφτιαξα για τους μαθητές της τρίτης γυμνασίου, ολοκληρώνοντας την ενότητα 1 του σχολικού τους εγχειριδίου. Φτιάχνουν ερωτήσεις. Λοιπόν, με τη σειρά μου, φέτος είχαμε ένα σχολικό πρόγραμμα που θέλαμε να κάνουμε προγράμμα. Έχει να κάνει με τα αποτελέσματα των τριών υπομορφώσεων, πληροφορίες σχετικά με τις αρχές και τους ορισμούς της μάθησης. Αυτός είναι ο οδηγός που δημιουργήσαμε. Είναι γύρω στις 150 σελίδες. Εδώ είναι τα περιεχόμενα του οδηγού. Το περιεχόμενο των τριών αγωνιστικής κινητικότητας. Έχουμε τη σειρά να σας ευχαριστήσω όλους όσους συμμετείχατε, συμβάλλατε στην υλοποίηση του προγράμματος που σήμερα παρουσιάσαμε.